εκεί που είμαι, επειδή δεν μπορώ τίποτε να σας προσφέρω, ο δυστυχής, και μάλλον αισθάνομαι την κατάπτωση μου, που με υπηρετείτε και δεν προσφέρω τίποτε, μη έχοντας τι άλλο να κάνω, προσεύχομαι στον Χριστό μας. Φτάνω σε ένα είδος επενετής ανεδίας, όπως το λένε οι πατέρες. Γυρίζω να τον παρακαλάω. Πανάγαθε, σε παρακαλώ. Ξέρω ότι δεν έχω θάρρος, γιατί σε έχω λυπήσει, ποτέ δεν σε ανάπαυσα. Αλλά πάλι ξέρω ότι η πατρική σου στοργή δεν μεταβάλλεται, δεν αλλοιώνεται. Γι' αυτό παρακαλώ την αγάπη σου. Εσύ δεν μας κάλεσες να σε ακολουθήσουμε. Εσύ δεν μας φόρεσες τα ράσα. Εσύ δεν έφραξες τη μάντρα τούτη και μας έβαλες μέσα. Εσύ μέχρι αυτή τη στιγμή δεν είσαι μαζί μας και εμείς συνεχίζουμε. Παρακαλώ την Παναγάπη σου. Επίσκεψε τη μάντρα τούτη. Μην αφήσεις τους αδελφούς. Μην φύγει η πρόνοια σου. Το Πανάγιο σου θέλημα να είναι πάντοτε η σκέπη τους, οι σκέψεις τους, οι απόφασεις τους, οι δράσεις τους, η ελπίδα τους. Μόνον το Πανάγιο σου θέλημα. Συνεχώς αυτό προσεύχομαι. Και εξομολογούμε ότι να βρω λίγο παρηγοριά εις τόση καλοσύνη που με προσφέρετε. Και εύχομαι και κρατάω με πληροφορία το θρίαμβο της επιτυχίας σου. Τώρα δεν εύχομαι απολύτως πολύ σύντομα να το καμαρώσω. Αμήν. Αμήν.